σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αλήθεια, πόσες φορές έχετε στο ψυγείο σας λαχανικά και δεν ξέρετε τι να τα κάνετε. Έχουν περάσει ημέρες, οπότε πρέπει να τα χρησιμοποιήσετε. Σήμερα λοιπόν θα σας δείξω μια φανταστική συνταγή, στην οποία θα την καταευχαριστηθείτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες με μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόρις μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα πάρω μια βαθιά κατσαρόλα και θα βάλω 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θέλω να καλύψω τον πάτο της κατσαρόλας και λίγο παραπάνω. Εδώ έχω πράσα. Θα τα κόψω σε ροδέλες. Είπαμε, σήμερα θα κάνουμε ανακύκλωση λαχανικών. Πιστέψτε με, θα σας βγει ένα φανταστικό φαγητό. Αφού κόψαμε τα πράσα μας, ανάβουμε τη φωτιά μας full. Έτσι, και πάμε τώρα να κόψουμε καρότα, 3 καρότα. Καλό είναι να βάλετε τα υλικά με τη σειρά, τα λαχανικά με τη σειρά που σας δείχνω, έτσι, γιατί υπάρχει πρόβλημα στο θέμα βρασίματος. Είναι κάποια υλικά τα οποία βράζουν εύκολα και κάποια είναι λίγο πιο μετά, έτσι. Κόκκινη γλυκιά πιπεριά. Κοιτάξτε πως παίρνει χρώμα το φαγητό. Μία πράσινη. Η πράσινη κέρατα δεν έχει δυνατή μυρωδιά, μπορείτε να την βάζετε σε φαγητά. Δεν είναι σαν την πράσινη τη σκούρα που μυρίζει κατά κάποιο τρόπο λίγο πιο έντονα. 3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Ανακατεύουμε να μαραθούν καλά αυτά τα λαχανικά που έχουμε βάλει μέχρι τώρα μέσα. Για να τα βοηθήσουμε θα βάλουμε λίγο αλάτι. Αφήστε να σοταριστούν καλά τουλάχιστον για 10 λεπτά. Μέχρι να σοταριστούν θα πάρω 3 ντομάτες. Μέσα και αυτές. Ανακατεύω. Αφήστε να μαραθούν τα λαχανικά σας καλά. Αυτό θέλουμε. Εδώ έχω μαϊντανό. Μισό ματσάκι, ψιλοκόβουμε. Τόσα λαχανικά, γιατί να τα πετάξουμε, δεν υπάρχει λόγος κανένας, έτσι, γιατί να τα αφήσουμε να μαραθούν, αφού μπορούμε να κάνουμε ένα φαγητό να φάει όλη η οικογένεια. Μέσα και αυτό. Θα ανακατέψω. Δεν έχετε φόβο, μη σας καεί, γιατί βγάζουν τα λαχανικά συνέχεια υγρασία, οπότε δεν έχετε πρόβλημα. Σε αυτό το σημείο θα βάλω πιπέρι, εννοείται καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας, ανακατεύω, λοιπόν θα βάλω χυμό ντομάτας, εγώ έχω φρέσκο, δικό μου. ...150 γραμμάρια είναι. Και εδώ έχω τώρα ένα λάχανο, το οποίο θα το κόψω στη μέση. Στη μέση
Θα πάρω και λίγο από το άλλο, γιατί δεν με φτάνει το μισό. 3/4 του λάχανου από ένα λάχανο γύρω στο 1 κιλό. Χοντρά κομμάτια. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχει μελώσει το φαγητό. Λοιπόν, θα βάλουμε το λάχανο μέσα. Προσπαθούμε να το ανοίξουμε όσο μπορούμε, έτσι. Και σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε σκληρά κομμάτια μέσα. Πάμε να ρίξουμε ένα μικρό ανακάτεμα τώρα για να κάτσει λίγο το λάχανο. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο να μπορέσει να κάτσει το λάχανο για να μπορέσουμε να ανακατέψουμε. Λοιπόν, αφού περάσανε 10 λεπτά, κοιτάξτε τι υγρασία έχει βγάλει το φαγητό. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε καλά. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα αφήσουμε να βράσουν καλά τα λαχανικά μας. Μόλις βράσουν τα λαχανικά, εδώ έχω 2 με 3 κουταλιές της σούπας ρύζι, το οποίο το έχω πλύνει και θα το βάλουμε στο φαγητό μας. Κάθε 10 λεπτά θα ρίχνετε ένα τσεκάρισμα, έτσι, γιατί μπορεί να μην έχει υγρασία και να χρειαστεί να βάλετε λίγο νεράκι. Εγώ προς το παρόν είμαι εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Έτσι, και να σας πω και ένα μυστικό, πότε θα καταλάβετε ότι είναι έτοιμο το φαγητό σας, όταν βράσουν τα καρότα. Να ξέρετε ότι από τα λαχανικά όλα το πιο δύσκολο είναι το καρότο. Πάμε να δούμε το φαγητό μας, έχει γίνει, έτσι, σας είπα ένα κόλπο για να καταλάβετε αν έχει γίνει, δοκιμάζετε το καρότο. Έτσι, ζουμάκι έχουμε και σε αυτό το σημείο θα βάλω το ρύζι μου, είναι περίπου 3 κουταλιές της σούπας. Το έχω πλύνει καλά και θα το αφήσουμε τώρα μέχρι να βράσει το ρύζι μας, έτσι. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο, έχει βράσει το ρύζι μας. Θα το αφήσετε λιγάκι να χυλώσει ακόμα, έτσι. Σβήνουμε τη φωτιά. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, με μια επόμενη νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.